Είμαι πλέον πάρα πολύ σίγουρος πως η χώρα μας δέχεται υγειομηχανικό πόλεμο και στη σημερινή μας την εκπομπή θα το αναλύσουμε ακριβώς μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια. Θα πούμε για την Δαδιά, θα πούμε επίσης για τη Θεσσαλία και φυσικά θα μιλήσουμε και για τον Ιαννό, διότι η δική μου γνώμη είναι ότι στην ουσία δεν ζήσαμε δύο φαινόμενα χιλιετίας, αλλά τρία. Ένα στη Δαδιά, ένα με τον Ιαννό πριν 3 χρόνια και ένα τώρα στη Θεσσαλία, το οποίο κατέστρεψε μέχρι στιγμής πάνω από 450.000 στρέμματα, εκ των οποίων το 97% είναι καλλιεργήσιμη γη. Τώρα, πριν ξεκινήσω, να σας πω, αν σας ενδιαφέρει η επικαιρότητα, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά like στη σημερινή εκπομπή και να την κοινοποιήσετε. Και θα ήθελα να σας πω μία δημοσκόπηση που έγινε στο κανάλι πριν από λίγες ημέρες. Ποια είναι η γνώμη σας για την πράσινη μετάβαση? Ψηφίσατε 1500 άτομα, όπου το 85% απάντησε είναι μια μπουρδα και μισή όλα. Το 4% απάντησε η πράσινη μετάβαση θα σώσει τον πλανήτη. 6% είπε η πράσινη μετάβαση μας έλειπε. Και το 5% λέει ζήσε το σήμερα και για αύριο έχει ο Θεός. Αν είχαμε τέτοια νοοτροπία, ζήσε το σήμερα και για αύριο έχει ο Θεός, θα είχαμε καταστραφεί όλοι και δεν θα υπήρχε η χώρα που ονομάζεται σήμερα Ελλάς. Λοιπόν, εκτός από την Ελλάδα όμως, έχουμε πάρα πολύ μεγάλες υποψίες ότι πλήττονται και άλλες χώρες, όπως π.χ. σήμερα το Μαρόκο, πάνω από 1.000 νεκροί. Είχαμε πέρσι, θυμάστε, στην Τουρκία με χιλιάδες νεκρούς, πάνω από 100.000. Είναι απίστευτη η τραγωδία που είχαν περάσει οι άνθρωποι. Στη Χαβάη επίσης είχαμε 115 νεκρούς, 66 αγνοούμενοι και πάνω από 2.207 κτίρια, τα οποία καταστράφηκαν ολοσχερός και εκ των οποίων, 2.207 κτίρια καταστράφηκαν ολοσχερός και 2.800 κάτι κτίρια δέχτηκαν συνολικά επίθεση, σε εισαγωγικά, από τις φωτιές. Το νούμερο είναι πραγματικά τεράστιο, αλλά το πιο τεράστιο από όλα είναι οι ζημιές σε φράγκα, όπως και φυσικά στη Θεσσαλία. Θα τα δούμε όλα σε λιγάκι. Να πω μονάχα ότι στην Χαβάη οι ζημιές οι οποίες έχουν σημειωθεί εκεί έχουν ξεπεράσει τα 6 δισεκατομμύρια δολάρια, όπως δήλωσε χαρακτηριστικά ο κυβερνήτης Josh Green, ο οποίος πιστεύω δεν θα είχε κάποιον λόγο ούτε να αποκρύψει στοιχεία όσον αφορά τις οικονομικές ζημιές, ούτε φυσικά θα ήθελε η Χαβάη να υποστεί τόσο μεγάλες καταστροφικές ζημιές από τις φωτιές. Επαναλαμβάνω, στο Μαρόκο ο σεισμός πάνω από 1.000 νεκρούς μέχρι στιγμής, κάποιοι λένε και παραπάνω. Εν τω μεταξύ στη Θεσσαλία έχουν ξεπεράσει σίγουρα τους 10 νεκρούς από τις φωνικές πλημμύρες, αλλά σίγουρα είναι πολύ παραπάνω. Τώρα, όπως βλέπετε, έχω καρφιτσώσει μέχρι στιγμής τέρμα πάνω μία δήλωση ενός φίλου, ο οποίος στο κανάλι, στο live chat, έχει γράψει ότι εφόσον έγινε αυτό που έγινε στην Δαδιά και είχαμε τις φωτιές, ακριβώς επειδή έριξαν οι δικοί μας οι πυροσβέστες πάρα πολύ νερό μετά, είναι λογικό να ακολουθήσουν αυτές οι πλημμύρες. Δεν ξέρω αν οφείλεται σε αυτό το πράγμα οι πλημμύρες. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι το εξής και πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου όλοι. Είναι απίστευτο το γεγονός ότι με το που τελείωσε το μέτωπο στον Εύρο, με το που τελείωσε το πύρινο μέτωπο στον Εύρο, εδώ δεν ξέσπασε απλά κακοκαιρία. Μιλάμε πανίσχυροι άνεμοι, βροχές, και εμένα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Έγινε ακριβώς στο καπάκι μετά από τη δήλωση ότι έχουν κατασβήσει, ας πούμε, και τις τελευταίες εστίες. Τρομερό. Και στο καπάκι έρχεται η βροχή εδώ στη Θεσσαλονίκη, τα σήκωσε όλα και στη συνέχεια προχώρησε φυσικά και κατέβηκε προς τα κάτω. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι αυτά τα φαινόμενα, και ο κόσμος που με βλέπει θα συμφωνήσει μαζί μου, αν και εφόσον ο κύριος Λέκας τα χαρακτηρίζει φαινόμενα
χιλιετίας. Δεν μπορούμε να πιστέψουμε λοιπόν ότι αυτά τα φαινόμενα είναι τυχαία και ότι απλά έτυχε να συμβούνε μέσα σε διάστημα, προσέξτε, η δαδιά εγώ τη συγκαταλέγω σε φαινόμενο χιλιετίας. Ο κύριος Λέκας όχι, ο κύριος Λέκας έβαλε τον Ιαννό και έβαλε τώρα και τον Ντάνιελ. Εντάξει, τις δύο αυτές καταστροφικές κακοκαιρίες. Εγώ βάζω όμως μέσα και τη δαδιά. Για ποιο λόγο τη βάζω μέσα? Γιατί η δαδιά δεν θα ξαναγίνει έτσι εύκολα. Ούτε πρόκειται. Θέλει πάνω από 80 μέχρι 150 χρόνια για να γίνει αποκατάσταση. Και πριν λίγες μέρες διάβασα ότι το απιθύτα αναπτύσσει ένα είδος υδρογέλης, αν διάβασα σωστά, με την οποία θα μπορέσουν οι επιστήμονες να αναβιώσουν πιο γρήγορα τη χλωρίδα και την πανίδα στην περιοχή του Εύρου. Τώρα, το αν θα μπορέσουν αυτό να το κάνουν πραγματικά είναι κάτι που δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Και επειδή μιλάμε για πόλεμο, γεωμηχανικό πόλεμο, είμαι σίγουρος ότι όλοι θα έχετε την ίδια απορία που έχω και εγώ. Αν και εφόσον έχουμε πόλεμο και κάποιος μας κάνει γεωμηχανική επίθεση, ποιος είναι αυτός? Ποιος θα ήταν αυτός ο οποίος θα ενδιαφερότανε να κάνει γεωμηχανική επίθεση εναντίον και εις βάρος της Ελλάδας και ποιο θα ήταν το όφελός του? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, και έχουμε σήμερα να πούμε πάρα πολλά. Να ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ απλή θεωρία. Ο στρατός, λέει, τον ΗΠΑ. Πώς γίνεται οι ΗΠΑ, οι οποίοι έχουν πάρα πολλά συμφέροντα και στην Καβάλα και στο Βόλο και στη Λάρισα και στη Σούδα και στην Αλεξανδρούπολη που είναι στον Εύρο, να είναι οι ίδιοι που βάζουν τις φωτιές? Μου πέρασε μια σκέψη από το μυαλό, την οποία πιστεύω και εσείς θα την ασπαστείτε, διότι αν δείτε πού βρισκόταν η δαδιά, γιατί πλέον δεν βρίσκεται, θα δείτε πως είναι ένα τέλειο σημείο προκειμένου εκεί οι Αμερικάνοι να φτιάξουν μια όμορφη και ωραία βάση τους, όπου θα μπορούν να φιλοξενούν πάρα πολύ στρατό, διότι μέχρι στιγμής δεν έχουν αυτήν την δυνατότητα, γιατί νομίζω κάτι διάβασα ότι προς το παρόν φιλοξενούνται, έχουν έρθει 200 συν 200 ίσον 400 στρατιωτικοί στον Εύρο και έρχονται συνεχώς κι άλλοι. Οπότε αυτοί όλοι φιλοξενούνται σε ένα στρατόπεδο ελληνικό και είναι πολύ πιθανόν, μέχρι και αμφίβολο, αν θα μπορέσουν όλοι αυτοί να συνεχίσουν να φιλοξενούνται εκεί. Θα μπορούσε λοιπόν να γίνει μια πάρα πολύ ωραία βάση. Το αμφισβητώ όμως. Δεν νομίζω οι Αμερικάνοι να έχουν τέτοια σχέδια. Θα μου πεις, είναι για όλα ικανοί, αλλά δεν νομίζω να έχουν τέτοια σχέδια ώστε να κατακάψουν ένα ολόκληρο δάσος για να δημιουργήσουν εκεί βάση. Δεν νομίζω. Εκτός αν το δούμε να γίνεται τα επόμενα χρόνια. Οπότε θα πείτε όλοι, ο θετικός είχε δίκιο. Τη μυρίστηκε καλά τη δουλειά. Οι Αμερικάνοι έστησαν βάση στην Αλεξανδρούπολη προκειμένου να έχουν εποπτεία ολόκληρης της Ανατολικής Ευρώπης, μεταξύ των οποίων Ελλάδα, Τουρκία, Βαλκάνια, Ήτη, Βουλγαρία, Σκόπια, Σλοβενία, Σλοβακία, Ρουμανία, Ουκρανία, Μολδαβία, Υπερδνηστερία και στη συνέχεια φυσικά να μπορούν να ελέγχουν πιο εύκολα την Μαύρη Θάλασσα και την Ρωσία. Θα μπορούσε να είναι και αυτό ένα σενάριο. Τώρα, σε περίπτωση που δεν κάνει ο Αμερικανικός στρατός αυτό το σατανικό το σχέδιο, πηγαίνουμε στους συνήθους ύποπτους που είναι φυσικά ο Bill Gates και η δική του η ομαδούλα, την οποία θα την αναλύσουμε σε λιγάκι. Ο Bill Gates και οι σιωνιστές της Αμερικής έχουν κάθε λόγο να χαίρονται για αυτά που συμβαίνουν τώρα και θα σας διαβάσω σε λιγάκι ένα άρθρο το οποίο είναι άκρος κατατοπιστικό από τα Terra Papers για το τι ακριβώς συμβαίνει στο μυαλό του Bill Gates αλλά και των σιωνιστών, οι οποίοι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, κάνοντας γεωμηχανικό πόλεμο, προσπαθούν να τρομοκρατήσουν όχι απλά μόνο όλες τις μάζες, αλλά να περάσουν και τους δικούς τους τρομονόμους. Πάμε λίγο να δούμε τι λέει η Naomi Wolf, η οποία είναι πρώην σύμβουλος στις καμπάνιες του Bill Clinton και του Al Gore. Διαβάζω. Πράγματι, μπορεί να βοήθησα στον εκτροχιασμό της προγραμματισμένης εκτόξευσης
του Gates για το 2017 Scope X Stratospheric Controlled Perturbation Experiment, το οποίο στα ελληνικά σας το μεταφράζω για εύκολη κατανόηση, στρατοσφαιρικό πείραμα ελεγχόμενης διαταραχής, για να μπλοκάρει τον ήλιο, μια εκτόξευση που θα ήταν αντίθετη με την νομοθεσία των ΗΠΑ, ένα κενό το οποίο οι χρηματοδότες παρέκαμψαν κλασικά, σχεδιάζοντας να τον εκτοξεύσουν από έδαφος της Ινδίας, μέσω της αναφοράς μου για αυτό το έργο, το οποίο δημοσίευσα ανελαίητα στο Twitter, απευθυνόμενοι στους αποφύτους του Harvard. Επαναλαμβάνω, Naomi Wolf, πρώην σύμβουλος του Bill Clinton και του Al Gore στις σχετικές τους καμπάνιες. Και συνεχίζει το άρθρο και μας ενημερώνει πάρα πολύ ωραία ότι δεν έχουμε ξεφύγει ακόμα από αυτές τις τρομοημερομηνίες, όπου περιλαμβάνονται όλα όσα είχαμε ζήσει τα προηγούμενα χρόνια με τον ιό, που δεν μπορώ να πω το όνομά του, διότι οι ημερομηνίες διάρκειας αυτών των πειραμάτων ήταν από το 2015 μέχρι και το 2024, που σημαίνει ότι έχουν ακόμα πάρα πολύ χρόνο μπροστά τους για να υλοποιήσουν τα διάφορα πειράματα όσον αφορά την γεωμηχανική. Και πάμε τώρα να δούμε τι ακριβώς σημαίνει γεωμηχανική. Ένα επικίνδυνο τηλεκοντρόλ που αλλάζει τις καιρικές συνθήκες. Πώς λειτουργεί? Συνεχίζω να σας διαβάζω από τα Terra Papers ένα καταπληκτικό άρθρο, το οποίο, πιστέψτε με, θα σας αφήσει άφωνους και θα σας κάνει να πιστέψετε ότι όντως τελικά υπάρχει γεωμηχανική, ότι όντως μπορούν να επηρεάσουν τον καιρό και ότι εμείς απλά καθόμαστε και τα ανεχόμαστε όλα αυτά πάρα πολύ απλά γιατί δεν μπορούμε να τα βάλουμε μαζί τους. Λοιπόν, Peter Moore, άρθρο το οποίο δημοσίευσε στον Guardian το 2015, το Μάρτιο, και το έκανε επικαιροποίηση τον Αύγουστο του 2021. Ακούστε τώρα εδώ τι λέει ο τίτλος. Company offers rain-free wedding days for 100,000. Τι σκατά νόμισμα έχουν οι Άγγλοι? Λίρα, στερλίνα, τι έχουν? Η εταιρεία προσφέρει, μετάφραση στα ελληνικά, ημέρες γάμου χωρίς βροχή για 100.000, εμείς ας το πούμε για διευκόλυνση, ευρώ. Υπάρχει λοιπόν μια εταιρεία η οποία υπόσχεται να καθαρίσει τον ουρανό την ημέρα του γάμου σας. 2015-2021 οι πρωτοδημοσιεύσεις. Λοιπόν, 2023. Είναι μια ιδέα που προέρχεται από τα σχόλια των πελατών, λέει η Νατάσα Ράσμουσεν, επικεφαλής εμπειρίας πελατών στο Oliver's Travel. Συνεργαζόμαστε με ένα σύμβουλο γάμου τα τελευταία 10 χρόνια, στέλνοντας ζευγάρια σε πολυτελείς βίλες και πύργους στη Γαλλία και την Καραϊβική. Από ό,τι κατάλαβα, αυτή η εταιρεία ασχολείται πάρα πολύ με το να στέλνει κόσμο στη Γαλλία για να παντρευτεί, και για να το κάνει όλο αυτό θέλει 100.000 και υποτίθεται πως σου εγγυάται ότι θα έχεις καθαρό ουρανό. Τι είπα εγώ στην αρχή? Ποιος ελέγχει τον ουρανό? Ποιος ελέγχει τα σύννεφα? Υπάρχει για αυτό το πράγμα νομοθεσία? Επειδή αυτές οι ερωτήσεις ίσως φτάνουν στα αυτιά σας πρώτη φορά, θα τις ξανακάνω για να μπορέσετε να τις εμπεδώσετε περισσότερο και για να καταλάβουμε τι μπορεί να συνέβη στην Ελλάδα και στη Δαδιά και φυσικά με τις πλημμύρες στον Παλαμά και γενικά στη Θεσσαλία. Άλλη μια φορά, ποιος ελέγχει τον καιρό? Τα σύννεφα, τον ουρανό, και αν υπάρχει σχετική νομοθεσία με το τι επιτρέπεται και με το τι απαγορεύεται. Νομίζω πως μέχρι στιγμής, τουλάχιστον, δεν πρέπει να υπάρχει απολύτως τίποτα. Τώρα, για όσους πιστεύουν ότι αυτά περί γεωμηχανικής είναι καινούρια, σήμερα μία φίλη από το κανάλι μου έστειλε ένα άρθρο το οποίο λέει ότι υπήρχε μία εξαιρετικά διαβαθμισμένη επιχείρηση την εποχή που οι Αμερικανοί πήγανε στο Βιετνάμ, όταν πολεμούσαν τους Βιετκόγκ. Επαναλαμβάνω, εξαιρετικά διαβαθμισμένη επιχείρηση, η οποία έφερε την ονομασία Popeye, όπου προσπάθησαν να κάνουν γεωμηχανική
εφαρμόζοντας πολύ μεγάλες γνώσεις μετεωρολογίας. Και πάμε λίγο να δούμε τι γράφει ο John Thorns, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής εφαρμοσμένης μετεωρολογίας στο Πανεπιστήμιο του Birmingham. Εντάξει, 1960. 1960. 2023 σήμερα. Υπήρχαν, λέει, πολλές εταιρείες στη Βόρεια Αμερική και πρόθεσή τους ήταν να κάνουν βροχή τότε. Συχνά κατέληγε με τους αγρότες να μηνύουν εταιρείες, τους είχαν υποσχεθεί βροχή και δεν ήρθε ποτέ. Τελικά η κυβέρνηση τον ΗΠΑ αναγκάστηκε να πραγματοποιήσει τις κατάλληλες δοκιμές. Διαπίστωσαν ότι στην πραγματικότητα υπήρχε μεγαλύτερη πιθανότητα να μειωθούν οι βροχοπτώσεις παρά να τις αυξήσουν. Τρομερό. Και διαβάζω παρακάτω πως το ίδιο ακριβώς φαινόμενο γεωμηχανικής το κάνουν και οι Ρώσοι, το κάνουν και οι Κινέζοι. Άρα, αν έχουνε, θα σας διαβάσω σε λίγο, αν έχουνε και οι Ρώσοι και οι Κινέζοι και οι Αμερικάνοι παρόμοιες δυνατότητες, ο καθένας από αυτούς μπορεί να τις χρησιμοποιήσει ελεύθερα προκειμένου να προκαλέσει αυτές τις μεγάλες καταστροφές στον ελληνικό το χώρο. Πάρα πολύ απλά. Πάμε να διαβάσουμε. Η ημέρα της νίκης, η μέρα της πόλης και η μέρα της Ρωσίας, οι Ρώσοι σπέρνουν σύννεφα για να εξασφαλίσουν φωτεινούς ουρανούς για τις τρεις μεγάλες γιορτές του έτους. Ενώ υπάρχουν πληροφορίες πως και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2000, όταν έγινε στο Πεκίνο, δεν θυμάμαι ημερομηνία, στο Πεκίνο, σε μια συναυλία του Paul McCartney, καθώς επίσης και στο γάμο του William και της Kate, είχαν χρησιμοποιηθεί πάλι ανάλογες τεχνολογίες. Και τίθεται για άλλη μια φορά αυτό το μεγάλο ερώτημα: ποιος τελικά ελέγχει την ατμόσφαιρα? Και για όσοι έχουν απορία το πώς ακριβώς γίνεται αυτό, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, χρησιμοποιούν άργυρο. Έτσι. Βέβαια, τα πειράματα του Gates γράφανε για διοξίδιο του θείου που εκτοξεύεται από αεροπλάνα γύρω από τη γη προκειμένου να μπλοκάρουν τον ήλιο. Επαναλαμβάνω, διοξίδιο του θείου από αεροπλάνα προκειμένου να μπλοκάρουν τον ήλιο, διότι έτσι πιστεύουν ότι θα αποτρέψουν στην ουσία την κλιματική μπαρούφα. Όλα αυτά περί κλιματικής αλλαγής θα σας πω εγώ τι γίνεται, και ο κόσμος φυσικά το έχει καταλάβει με το 85% του καναλιού να ψηφίζει πως είναι μπουρδες. Θα σας πω κάτι: δεν γίνεται, και όσοι διαφωνήσετε σε αυτό, θα ήθελα πάρα πολύ να μου γράψετε τα σχόλια από κάτω. Δεν γίνεται, αδερφέ μου, να εξαναγκάσεις 1 δισεκατομμύριο οδηγούς, μισό δισεκατομμύριο οδηγούς, όλοι να οδηγήσουν ηλεκτρικό όχημα. Δεν γίνεται. Η ουτοπία που έπαιξε στην ταινία Demolition Man, αν θυμόσαστε όλοι, τότε με τον Sylvester Stallone και τον Wesley Snipes και την Sandra Bullock, δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί από όλη τη μάζα του πλανήτη, σώνει και καλά, να οδηγούμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Πιστεύω ότι εκφράζω το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, τουλάχιστον όσο πιστεύω εγώ, που έχει λογική, ότι δεν γίνεται όλα να τα κάνουν ηλεκτρικά και να εξηλεκτριστεί ολόκληρη η ανθρωπότητα. Εγώ το θεωρώ προσωπικά αφύσικο. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο μια πάρα πολύ σημαντική συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Ευθύμιος Λέκας, ο οποίος είναι καθηγητής διαχείρισης φυσικών καταστροφών. Τι ακριβώς λέει και για ποιο λόγο πιστεύει πως πρόκειται για ακραίο φυσικό φαινόμενο χιλιετίας αυτό που έγινε στη Θεσσαλία. Ακραίο φυσικό φαινόμενο χιλιετίας. Και αυτό και ο Ιαννός πριν 3 χρόνια. Για να διαβάσω. Μετά από αυτό το ακραίο φυσικό φαινόμενο, που ήταν ένα φαινόμενο χιλιετίας, και με δεδομένο ότι μέσα σε 4 χρόνια εκδηλώθηκαν 2 φαινόμενα χιλιετίας,
Είχαμε και τον Ιαννό πριν 3 χρόνια. Υπάρχει μια γενική εν πάση περιπτώσει σκέψη και προβληματισμός για το πώς θα μπορέσουμε να δομήσουμε την επόμενη μέρα. Βεβαίως προέχει αυτό που γίνεται σήμερα, δηλαδή η διάσωση των πολιτών, η ανακούφιση από την ταλαιπωρία και η ταχεία επάνωδος στην κανονικότητα. Εγώ δεν το βλέπω αυτό να γίνεται πάρα πολύ άμεσα. Έχει δώσει αυτήν την συνέντευξη στο alphavita.gr για όσους ενδιαφέρεστε να τη διαβάσετε. Και συνεχίζει. Αυτό που συνέβη είναι ένα θέμα καθαρά περιβαλλοντικό, αγροτικό, ένα θέμα που αγγίζει και άλλες παραμέτρους και δεν είναι μονάχα το οικονομικό. Θεωρώ ότι ως προς το περιβαλλοντικό σκέλος όλη αυτή η διαδικασία εντάσσεται μέσα στις φυσικές διεργασίες, η οποία για το γεωλογικό χρόνο είναι φυσιολογικές. Πιστεύει δηλαδή ότι αυτό που έγινε είναι, δηλαδή κινείται στα πλαίσια του φυσιολογικού. Εγώ διαφωνώ. Δηλαδή ο Θεσσαλικός κάμπος διαμορφώθηκε από τεράστια τέτοια γεγονότα τα τελευταία 2 εκατομμύρια χρόνια. Συνεπώς εμείς βλέπουμε τις επιπτώσεις στο περιβάλλον ναι μεν σήμερα, αλλά τις βλέπουμε κάτω από τη δική μας οπτική, την οπτική της ζωής των 50 των 100 χρόνων το πολύ. Λοιπόν, τι μας λέει εδώ ο καθηγητής? Μας λέει λοιπόν ότι ο Θεσσαλικός ο κάμπος, καλός ή κακός, κάνει ανά κάποια χρόνια υπερχείληση. Ωραία μέχρι εδώ, ωραία μέχρι εδώ. Κάνει υπερχείληση. Συμφωνώ και το δέχομαι. Υπάρχουν και αυτοί που λένε ότι ό,τι και να είχες κάνει, δεν θα μπορούσες με τίποτα να είχες σταματήσει αυτήν τη μεγάλη φυσική καταστροφή που έλαβε χώρα. Όσα αντιπλημμυρικά και να είχες. Ήταν τόσο μεγάλη η υπερχείληση, ξεπέρασε σε μερικά σημεία τα 3 μέτρα και σκέπασε εξ ολοκλήρου ολόκληρα σπίτια, δεν θα μπορούσες με τίποτα να την είχες σταματήσει. Εμένα όμως αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι η Ελλάδα συγκεκριμένα από όλες τις χώρες περνάει μαζί με τις χώρες φυσικά της Ασίας τις περισσότερες καταστροφές. Θα σας τα πω σε λιγάκι όλα αναλυτικά. Θυμηθείτε το 6-7 τι είχε γίνει με τις φωτιές. Δεν χρειάζεται να τα λέμε. Θυμηθείτε πέρσι τι έπαθε η Τουρκία. Δηλαδή εδώ μέσα γίνονται όλα. Εντάξει. Και φυσικά Δαδιά και αυτό που έγινε με τη Θεσσαλία. Να σας πω τώρα το εξής. Κάτι ακόμα. Που το κράτησα για άλλο βίντεο. Αλλά θα ήθελα σήμερα να το πω γιατί δεν κρατιέμαι. Όταν άρχισαν να βλέπουν και όταν μιλάμε για δίκτυο Natura, φυσικό περιβάλλον δάσους, όταν λοιπόν άρχισαν οι αρμόδιοι να βλέπουν ότι στη Δαδιά η φωτιά δεν σταματάει, μετά από ένα τρίμηνο θα πω εγώ, για ποιο λόγο δεν έκαναν αποκλεισμό να σφραγιστεί η περιοχή εξ ολοκλήρου από στρατό, αστυνομία, πολιτική προστασία, ΠY, δηλαδή προσβεστική, ακόμα και από την ΕΜΑΚ, για να μπορέσουν να τις σφραγίσουν ερμητικά, ώστε α, να μην βάλουν τις φωτιές αυτοί που είναι να τις βάλουν, β, να μην απειληθούν ζωές και γ, να σώσουν ό,τι μπορούσαν τέλος πάντων να σώσουν. Δεν σας κάνει και εσάς πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό το πράγμα? Ότι καίγονταν η Δαδιά και υπήρχε μια πάρα πολύ μεγάλη χαλαρότητα σε ολόκληρο το πολιτικό παρασκήνιο της χώρας. Λες και όλοι όμως είχαν υπνοτιστεί και ξέρανε πάρα πολύ καλά ότι ό,τι και να γίνει η Δαδιά θα κατακαεί. Λοιπόν, τώρα, επειδή έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ με τον Εύρο, πάμε λίγο να δούμε και τι έχει συμβεί στην Θεσσαλία, όπου τα πράγματα, όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, είναι πραγματικά πάρα πολύ άσχημα. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ, διότι έχω πάρα πολλούς φίλους στη Θεσσαλία. Η έκταση, σύμφωνα με το αστεροσκοπείο Αθηνών, η οποία έχει πλημμυρίσει, είναι τριπλάσια σε σύγκριση με την αντίστοιχη που πλημμύρισε από τον Ιαννό, η οποία σκέπασε 150.000 στρέμματα τότε και τα κατέστρεψε, ενώ με την κακοκαιρία Ντάνιελ άλλα 450.000 στρέμματα, δηλαδή σύνολο 600.000 στρέμματα καλλιεργήσιμης γης, εκ των οποίων είναι το 97%. Όλο αυτό βλέπετε
θα προκαλέσει και πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα και στους αγρότες και πείνα και θλίψη και στεναχώρια και φυσικά προβλήματα με τα σπίτια τους, με τις οικίες τους. Εννοείται οι άνθρωποι θα πρέπει να δοθεί λύση πού θα μείνουν. Οι ζημιές, αν στη Χαβάη έχουμε 115 νεκρούς, 66 αγνοούμενους και 2.207 κτίρια και έχουμε ζημιές 6 δισεκατομμυρίων, νομίζω ότι και στη Θεσσαλία οι ζημιές θα ξεπεράσουν περίπου τα 2 δισεκατομμύρια. 2, αυτή είναι η δικιά μου εκτίμηση. Οι συνολικές ζημιές που θα υπολογιστούν. Πάμε παρακάτω. Να δώσουμε λίγο μια εικόνα για το τι ακριβώς συνέβη και πώς ακριβώς πλημμύρισε τελικά ο ποινιός, γιατί πάρα πολλοί κόσμος δεν ξέρει ούτε καν καλά την γεωγραφία. Υπάρχουν λοιπόν στη Θεσσαλία 5 ποτάμια τα οποία κάνουν μια παράξενη συνάντηση. Τα ποτάμια αυτά είναι ο Ενιπέας, εντάξει, ο οποίος είναι σύμφωνα με το lifo.gr ο 10ος σε μέγεθος ποταμός της χώρας. Έρχεται από τα ανατολικά του Παλαμά, μαζεύει νερά από το όρος Όρθρης στη Φθιώτιδα, βγαίνει στον κάμπο της Θεσσαλίας και εκεί συναντάει τον Σοφαδίτη που έρχεται από Σοφάδες, και οι δύο διέρχονται ανατολικά του Παλαμά και κατευθύνονται προς τον Ποινιό. Δυτικά του χωριού Παλαμάς είναι ο Καλέντζης και ο Καράμπαλης και επίσης πηγαίνουν προς τον Ποινιό. Τώρα όλοι αυτοί οι 4 κάνουν μία συνάντηση στη μεταμόρφωση, μπαίνουν στον Ποινιό και μαζί με τα νερά των χυμάρων πάνω από τα φάρσαλα. Μπορείτε λοιπόν να φανταστείτε η τεράστια χυμαρώδης ορμητική δύναμη με την οποία έφυγε το νερό από όλα αυτά τα σημεία, και πραγματικά είναι εντυπωσιακό που πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Αλλά η Θεσσαλία είναι μια περιοχή η οποία μπορεί ανά πάσα στιγμή να πληγεί, και νομίζω πως τέτοια παρόμοια διευθέτηση ποταμών και παραποτάμων έχω ξανασυναντήσει μόνο στη Νότια Αμερική, στη Βραζιλία και στην Παραγουάη, κάπου εκεί κάτω νότια. Μόνο εκεί μπορώ να πω ότι έχω ξαναβρει τόσο πλούσια μέρη σε ποταμούς και παραποτάμους, όπου ο ένας πηγάζει στον άλλον και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό που σας έλεγα πιο πριν, ότι αυτή η κακοκαιρία δεν θα μπορούσε να σταματήσει με τίποτα, ακόμα και αν είχαμε τα πιο τέλεια αντιπλημμυρικά έργα, είναι χαρακτηριστικό της φαινόμενο ότι είναι πρωτοφανής, διότι δεν έχει ξαναυπάρξει παρόμοια τα τελευταία 150 χρόνια όπου συλλέγονται δεδομένα. Εγώ πιστεύω ότι και πιο πίσω να πηγαίνανε και να είχανε, πάλι δεν θα είχανε. Δεν θα υπήρχε μέτρο σύγκρισης. Γιατί η ιστορία της Ελλάδας, καλός ή κακός, είναι καταγεγραμμένη. Μπορεί να μην είναι μετεωρολογικά, αλλά ιστορικά είναι καταγεγραμμένη. Αν λοιπόν ο κύριος Λέκας λέει ότι είναι φαινόμενο χιλιετίας, είναι όντως φαινόμενο χιλιετίας. Εντάξει, οπότε λείπουν αντιπλημμυρικά έργα, φράγματα συγκράτησης στα βουνά και έργα διευθέτησης στις ορεινές λεκάνες. Τα εφιστάμενα αντιπλημμυρικά είναι λάθος διαστασιολογημένα. Αναχώματα, τάφρη, κανάλια, αρδευτικά και μη είναι κατασκευασμένα με παροχημένα δεδομένα. Λείπουν αναλυτικοί χάρτες πλημμυρικού κινδύνου και όσοι υπάρχουν δεν έχουν υπολογίσει τα φερτά υλικά, αλλά μόνο τον όγκο του νερού, μόνο, όχι αυτά που θα κοβαληθούν μαζί με τον όγκο του νερού, και δεν έχουν γίνει διανοίξεις σε κήτες ποταμών και εκβαθύνσεις ώστε να μπορούν να συγκρατούν περισσότερο νερό, αναφέρει το Lifo. Όλα αυτά πιστεύετε εσείς ότι υπήρχε ποτέ περίπτωση με την έλλειψη αυτών των πραγμάτων να μην έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα? Με τίποτα. Στην ουσία ήταν, πώς να το πω, προδικασμένο. Υπήρχε ήδη ένα προδικασμένο ότι αυτό το πράγμα, παιδιά, θα συμβεί. Εντάξει, και κάποια στιγμή ήταν δεδομένο ότι θα γίνει. Δεδομένο.
Δεν υπήρχε περίπτωση να μην συμβεί. Εντάξει, δεν υπήρχε περίπτωση. Ήμασταν απλά τυχεροί. Όπως ακριβώς ο κόσμος, θυμηθείτε λίγο τη Μάνδρα, ήταν τυχερός όλα αυτά τα χρόνια. Ακριβώς το ίδιο συνέβαινε και σε αυτές τις περιοχές. Δεν είναι κάτι το αξιόλογο. Το περιμένανε. Το περιμένανε. Το θέμα μου είναι το εξής. Αν ο Δήμος, θα ήθελα πάρα πολύ, όχι να δώσω ευθύνες, δεν κάνω ποτέ κάτι τέτοιο, αλλά θα ήθελα πραγματικά να κάνω μια ερώτηση, να απευθύνω μια ερώτηση στους φίλους εκ Θεσσαλίας, όσοι είναι εκεί, και να ρωτήσω το εξής. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οι Δήμοι δεν κάνουν το καθήκον τους. Οι πλουσιότεροι κάτοικοι της Θεσσαλίας που φημίζονται για τον πλούτο που έχουν, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό. Γιατί δεν πιέζουν τους Δήμους να φτιάξουν περισσότερα έργα τα οποία θα είναι αντιπλημμυρικά, από τη στιγμή που οι επιστήμονες κρούν τον κόδωνα του κινδύνου εδώ και χρόνια και λέγανε ότι τα πράγματα θα είναι επικίνδυνα τα επόμενα χρόνια. Ωραία. Δεν είναι θέμα πολιτικής. Δεν είναι θέμα πολιτικής. Είναι ότι υπάρχουν και μες στην Ελλάδα και έξω από την Ελλάδα κάποιες δυνάμεις, τις οποίες τις ανέφερα στην αρχή της εκπομπής. Όσοι δεν την έχετε δει, φυσικά ο ηθήνων είναι ο Bill Gates, αλλά δεν είναι μόνος του. Δεν είναι μόνος του. Είναι και πάρα πολλοί άλλοι οι οποίοι χρησιμοποιούν όλο αυτό το αφήγημα της κλιματικής αλλαγής, προκαλώντας οι ίδιοι αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό που έγινε στη Χαβάη π.χ., και δεν ξέρω και για την Δαδιά, αυτό που έγινε στη Χαβάη, προσέξτε τώρα, το φόρτωσαν, γιατί στη Χαβάη, εδώ μπορεί να μην έπαιξε πάρα πολύ, αλλά μιλάμε για τεράστια οικολογική καταστροφή. Ανθρώπινη και οικολογική καταστροφή, τεράστια. Το έριξαν ότι εν μέρει οφειλότανε στα ηλεκτροφόρα καλώδια και στο γεγονός ότι δεν είχαν πάρθει τα κατάλληλα μέτρα τα προηγούμενα χρόνια για να αποφευχθεί αυτή η ζημιά. Συγγνώμη, αν στη Χαβάη είχαν τέτοια ζημιά που είναι, υποτίθεται οι Αμερικάνοι, εμείς λέμε για την Ελλάδα, υποτίθεται οι Αμερικάνοι είναι 200 χρόνια μπροστά. Δεν το βλέπω. Πώς έπαθαν τόσο μεγάλη ζημιά στη Χαβάη οι Αμερικάνοι? Πώς την πάτησαν τόσο πολύ? Πώς δεν μπόρεσαν να υλοποιήσουν έργα για τα ηλεκτροφόρα καλώδια? Δεν είχαν, λέει, πέσει μπόλικα χρήματα στην εκεί ΔΕΗ της Χαβάη για τα ηλεκτροφόρα καλώδια. Το πιστεύετε αυτό? Δεν είχαν οι Χαβανέζοι αρκετά λεφτά? Όχι. Είχαν και παραείχαν, όπως έχουν και οι Θεσσαλοί. Κάτι άλλο παίζεται. Γι' αυτό και κάνω σήμερα αυτή την εκπομπή, για να καταλάβει ο κόσμος το εξής πάρα πολύ απλό. Κάποιοι προσπαθούν, και αυτό είναι το ρεζουμέ της σημερινής εκπομπής, κάποιοι προσπαθούν να έχουν τον κόσμο μονίμως σε αναστάτωση. Αν δεν έχεις κορονοϊό, αν δεν έχεις lockdown, αν δεν σε βάζουν μέσα στο σπίτι με το ζόρι, θα έχεις κάτι άλλο. Εντάξει. Δεν γίνεται να ζήσεις ήρεμα. Δεν θέλουν να ζήσεις ήρεμα. Θυμάμαι εποχές του 90 μέχρι το 2000, όπου σχεδόν όλα, γιατί υπήρχε και το θέμα με το Κουβέιτ και το Ιράκ, αλλά αυτό ήταν μόνο, όπου σχεδόν όλα στον πλανήτη ήταν τέλεια και υπήρχε μια ατμόσφαιρα, τότε εγώ ήμουν Γερμανία, μια ατμόσφαιρα χαράς, ευδαιμονίας. Ο κόσμος γελούσε, υπήρχε απλότητα, υπήρχε και τεχνολογία, είχες και τις δυσκολίες σου αλλά είχες και τις ευκολίες σου, γυμναζόσουνα, έπαιζες Nintendo, απλά πράγματα, Super Nintendo, αλλά ταυτόχρονα βγαίναμε έξω, παίζαμε, υπήρχε κοινωνικότητα. Ξαφνικά όμως όλα αυτά, και πιστεύω ότι εσείς που λίγο πολύ είστε στην ηλικία μου, δεν θέλω να πω 38,
30, 40, 45, 50 τα έχετε ζήσει και τα θυμόσαστε, θα αντιλαμβάνεστε πως πρόκειται για άλλους ανθρώπους. Άλλη ζωή, άλλη κοινωνικότητα, άλλη εξωστρέφεια, άλλη χαρά. Λοιπόν, αυτά όλα φεύγουν σιγά σιγά. Ξεχάστε τα. Αυτά όλα τα έχει ο Γιάννης, τα έχουν ακόμα 2-3 έξω, όλοι οι υπόλοιποι είναι σαν ανουρισμένοι. Και δεν αναφέρομαι σε εσάς που βλέπετε τώρα την εκπομπή, αναφέρομαι στον μέσο, γιατί είμαι σίγουρος ότι όποιος παρακολουθεί αυτή την εκπομπή, γι' αυτό και το λέω, ξέρει πολύ καλά τι του γίνεται και λίγο πολύ έχει ξυπνήσει. Οι υπόλοιποι είναι αλλού τώρα. Είναι αλλού και κοιμίζουν τον εαυτό τους. Το καταλαβαίνετε αυτό? Αυτό που γίνεται δεν έχει μόνο στόχο το κλίμα, το περιβάλλον, την οικονομία. Ο νούμερο ένας στόχος είναι το μυαλό του ανθρώπου. Να είναι μονίμως σε φόβο. Ο Άνω Θεσσαλός τώρα είναι τίγκα στις υποχρεώσεις. Δεν έχει να μείνει, δεν έχει να φάει, δεν έχει να πιει, δεν έχει να βγει έξω. Δεν μπορεί να κυκλοφορήσει. Δεν έχει στέγη. Στέγη. Θα μπορέσει να διαβάσει, θα μπορέσει να πάει μπροστά. Γι' αυτό το λέω, ότι κάποιοι θέλουν να υπάρχει μονίμως ένταση. Ένταση μέσα μας, άγχος, στρες. Όλα αυτά δυστυχώς, έτσι όπως πάνε τα πράγματα, βλέπω ότι δεν θα σταματήσουν. Γιατί σας είπα και πριν, η ατζέντα αυτή, έχω κάνει και άλλα βίντεο στο κανάλι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά όσοι με βλέπετε, η ατζέντα αυτή θα ξεκινήσει το 2030, δεν θα τελειώσει. Το 30 θα ξεκινήσει. Συγγνώμη. Μέχρι το 30, μιλάω και ασταμάτα, να καταπιώ. Μέχρι το 30 θα προωθήσουν το μεσοστάδιο. Τώρα βρισκόμαστε στη μέση. Το καταλαβαίνετε αυτό? Είμαστε στη μέση. Μέχρι το 30 θα είμαστε στη μέση. Από το 30 μέχρι το 45 είναι η ολοκληρωτική φάση του σχεδίου, όπου τα πράγματα θα είναι ακόμα πιο απροσωποποιημένα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Θα μου πείτε πόσο ακόμα? Πόσο άλλο απρόσωπη να γίνει η κοινωνία? Πόσο? Το είδες προχθές στον Πειραιά με τον Αντώνη? Το είδες? Το βίντεο το είδα σήμερα ξανά, γιατί μου έχει κάτσει εδώ σαν βραχνά σαν στεναχώρια. Το βίντεο το είδα ξανά σήμερα από το Newsbomb, από άλλη κάμερα, και ξέρετε εκεί τι γίνεται? Πολύ πιθανόν να πήγε να βοηθήσει τον άνθρωπο που λύνει εκεί τον καβοδέτη, πως λέγεται, από τον εκνευρισμό του, το παιδί, επειδή ήταν υπερκινητικός. Τι σας έλεγα, όπως εγώ, υπερκινητικός, πήγε να τον βοηθήσει και ξαναγύρισε πίσω και τον έκανε όλους έτσι. Και μάλλον κάποιοι λένε είχε προηγηθεί κάτι. Μάλλον κάποιοι λένε για να τον έκανε κατευθείαν έτσι, αφού τον είδε να βγαίνει. Αφού τον είδε να βγαίνει. Άλλη μία. Αφού τον είδε να βγαίνει και να πηγαίνει. Γιατί μετά έκανε αυτό που έκανε, και μάλιστα με περίσσια δόση κακίας, και ήταν αφασία φουλ. Άρα κάτι παίχτηκε πριν. Δεν μπορεί. Κάτι παίχτηκε αυτός ο άνθρωπος, εντάξει, για να το κάνει αυτό. Προφανώς δεν του άρεσαν τα μούτρα του Αντώνη. Προφανώς δεν του άρεσαν. Και σου λέει έξω. Δεν περίμενε φυσικά να γίνει αυτό που έγινε, όμως έγινε. Έγινε γιατί εκείνη την ώρα, εντάξει, γι' αυτό μερικοί που πάνε να πούνε ότι είναι ατύχημα αυτό, δεν είναι ατύχημα. Δεν είναι ατύχημα. Φαίνεται ξεκάθαρα τι συμβαίνει. Ξεκάθαρα. Εντάξει, το πλοίο έχει ξεκινήσει. Είναι καθαρός φόνος. Είναι δολοφονία. Προμελετημένη με δολοφονία. Αν πιστεύετε λοιπόν ότι όλα αυτά δεν συνδέονται μεταξύ τους, σας πληροφορώ ότι συνδέονται. Σας πληροφορώ ότι συνδέονται. Όλα συνδέονται μεταξύ τους.
και η καταστροφή που παθαίνει η φύση και οι καταστροφές που παθαίνουν τα ζώα, όλα μα όλα επηρεάζουν τους ανθρώπους, ακόμα και αυτούς που είναι μακριά από τα γεγονότα. Ακόμα και αυτούς τους επηρεάζει. Να το ξέρετε αυτό. Εντάξει. Και δυστυχώς ήρθε ένα γεγονός να στεναχωρήσει πάρα πολύ τους Έλληνες, γιατί ένας αθώος άνθρωπος, ο οποίος στην ουσία πήγε καλό να κάνει, από το φιλότιμό του δολοφονήθηκε τόσο άγρια και τόσο άσχημα. Εντάξει. Αυτές λοιπόν τις εικόνες, όπως και αυτά που έγιναν στη Θεσσαλία, γνώμη μου θα ήταν να μην τις αφήνετε να παίζουν έτσι συνεχώς μπροστά σας. Αυτό που θέλουν αυτοί οι άνθρωποι είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Μπορείς να βοηθήσεις τη Θεσσαλία, βοήθησέ την. Κάνε μια διοργάνωση, μάζεψε κάποια χρήματα, στείλε βοήθεια. Δεν είδα πουθενά κανένας να κάνει τίποτα. Απέναντίας είδα κάτι συναυλίες εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη για να τρώνε κάποιοι δικοί μας καλλιτέχνες. Έλεγα, αυτός ο κόσμος είναι καλά. Αυτός ο κόσμος είναι καλά. Μου κάνουν συναυλίες και οι άλλοι στη Θεσσαλία έχουν πνιγεί. Λέω, πάτε καλά. Τι κόσμος είναι αυτός, ρε φίλε? Τι κόσμος είναι αυτός? Μόνο εγώ το βλέπω έτσι δηλαδή? Μόνο εγώ το βλέπω έτσι? Εδώ και σε εμάς εδώ σήμερα είχε, λέει, δρόμενα. Χαχαχού χαχαχά. Χαχαχού χαχαχά. Αντί να υπάρχει εθνικό πένθος, τώρα μη φορτώσω, για άλλο κάναν πένθος. Για το άλλο. Ξέρετε ποιο λέω? Για εκείνο κάνανε. Για το δικό μας ακόμα να δω πότε θα κάνουν εθνικό πένθος. Δεν κάνουν ακόμα. Ούτε βλέπω πολύ να αγχώνονται, να σκίζονται για οτιδήποτε έγινε, για αυτό που έγινε εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα, τι γράφει ένας φίλος, ο Στέλιος ο Καζά? Ψέκασμα από το Σάββατο στη Θεσσαλία, το σύννεφο από πάνω. 3 μέρες, 3 νύχτες. Όπως καταλαβαίνετε, αγαπητοί τηλεθεατές, εγώ προσωπικά δεν νομίζω να είναι τυχαία όλα αυτά τα γεγονότα. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Κέρκυρα, 21.700. Αίγυο, 12.000. Είναι στρέμματα καμένα. Δερβενοχώρια, 117.000. Ρόδος, 176.500. Κουβαράς, 38.600. Κάριστος, 19.600. Νέα Αγχίαλος, 82.600. Και έχουμε, προσέξτε, σαν χώρα έχουμε μέσο όρο καμένων εκτάσεων 435.000 στρέμματα. Και μάλιστα το άρθρο έλεγε πως είμαστε εντάξει, γιατί μέχρι στιγμής φέτος με τις φωτιές και σε Κουβαρά, Πάρνηθα και αυτές που ανέφερα μόλις τώρα, είχαμε 470.000 στρέμματα καμένα, μέχρι τη στιγμή που εμφανίστηκε όμως μετά η Δαδιά. Όλα αυτά πριν τη Δαδιά. Γιατί μετά εμφανίστηκε η Δαδιά και είχαμε μόνο στον Εύρο 1,5 εκατομμύριο καμένα στρέμματα. Να βάλουμε όλη τη Θράκη, γιατί κάποιος μπορεί να παίξει τώρα με τα νούμερα. Όλη τη Θράκη αν τη βάλουμε μέσα, 1,5 εκατομμύριο. Τώρα, επιστροφή στο ερώτημα που έθεσα στην αρχή του βίντεο. Πριν κάνω το ερώτημα. Γράφει ένα άρθρο ότι υπήρξε, και θα ήθελα πάρα πολύ σχόλιο πάνω σε αυτό, σημαντική αύξηση, λέει, της εφλεκτότητας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ευκολία ανάφλεξης των δασών. Λόγω, προσέξτε τώρα, ίσως αυτό το σημείο είναι το πιο σημαντικό της ημέρας, Υψηλές θερμοκρασίες και ξηρές ατμοσφαιρικές συνθήκες ίσον αυξημένη εφλεκτότητα, δηλαδή ευκολία ανάφλεξης. Θα το διαβάσω άλλη μία, γιατί ίσως είναι από τα πιο σημαντικά της ημέρας και θα ήθελα να το δούμε αυτό λιγάκι. Άλλη μία. Οι υψηλές θερμοκρασίες της εποχής και οι ξηρές ατμοσφαιρικές συνθήκες προκαλούν πολύ εύκολη εφλεκτότητα,
ή τη ευκολία ανάφλεξης και έτσι έχουμε τα καμένα δάση. Το πιστεύετε αυτό? Είναι δηλαδή τόσο εύκολο? Και για να κάνω τούμπα την ερώτηση, είναι τόσο δύσκολο όταν ξέρουν οι μετεωρολόγοι ποιες περιοχές είναι κατακόκκινες και ποιες είναι με πορτοκαλί και ποιες είναι με κίτρινο, τις κάμερες, τα drones, όλα αυτά που λένε, για ποιο λόγο τα έχουνε? Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό που θα το πω τώρα και ο καθένας σας πει ό,τι θέλει, γιατί μας έχουν πρίξει τα κάκαλα, αλλά το σωστό δεν το λένε. Άκου να δεις. Την κάμερα δεν τη θέλω στις πόλεις μέσα. Βάλε 1, 2, 3, 5, πόσες θα βάλω? Δεν λέμε να βάλεις 5.000 κάμερες, αλλά πάρε drones, βάλε κάμερες, να ελέγχεις πού υπάρχει εστία. Πού υπάρχει εστία. Και όπως είπα και πριν, έπρεπε με το που είδανε, να μην πω το τριήμερο, με το που είδανε στις 2 μέρες ότι η περιοχή Natura φλέγεται, αποκλεισμό και σφράγισμα την περιοχή κατευθείαν. Περιμετρικά, όσο πιο περιμετρικά μπορούσανε, για να μειωθεί ο κίνδυνος. Πιστεύω θα συμφωνήσετε και σε αυτό μαζί μου. Γιατί αλλιώς σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι συνενούμε στο ότι καλά έκαναν και σφύριζαν αδιάφορα οι δικοί μας, έτσι. Γιατί το λέω αυτό? Την ίδια στιγμή που ο Εύρος και εγώτανε και κάναμε εμείς την εκπομπή με τον Αποστόλη τον Τσακρίδη από το Θρακολόγιο, την ίδια ακριβώς στιγμή υπήρχαν στρατιωτικοί και όχι μόνο, οι οποίοι μπορούσαν να είχαν διατεθεί κατά εκατοντάδες στον Εύρο, αλλά δεν εστάλησαν ποτέ εκεί. Δεν είναι μόνο δουλειά της ΠΥ, διότι τα δάση είναι έκταση της Ελλάδας, γης, όπως τα λέγανε και οι αρχαίοι. Είναι γαία, είναι έδαφος, είναι δικά μας, είναι εθνικός πλούτος. Κάνω λάθος? Είναι εθνικός πλούτος και θα πρέπει να τον υπερασπίζονται όλοι. Πολιτική προστασία, ελληνική αστυνομία, στρατός, πυροσβεστική, όλοι, φυσικά ακόμα και οι πολίτες με το δικό τους τρόπο. Όλοι λοιπόν αυτοί που ήταν. Εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό με την Δαδιά το έχω καλύψει αρκετά. Θα επαναλάβω κάτι το οποίο το είπα στην αρχή. Για όσους δεν το είδανε, καλησπέρα σε όλους στο live chat, παιδιά. Είστε πραγματικά πάρα πολύ και θα ήθελα πραγματικά έναν να πω τα ονόματά σας. Να είστε καλά. Θα ήθελα να πω ξανά αυτό το σενάριο που έπαιξε στο μυαλό μου, επειδή η Δαδιά είναι σε ένα γεωπολιτικό σημείο, γεωστρατηγικό πάρα πολύ κοντά, σε σημεία φωτιά, και στο Αιγαίο και στην Τουρκία και στη Βουλγαρία και στη Μαύρη Θάλασσα βλέπει, παντού βλέπει. Θα μπορούσε να γίνει πάρα πολύ εύκολα μια ωραία βάση για τους Αμερικάνους. Μια τέλεια ελληνοαμερικανική βάση. Αν και εφόσον φυσικά εκεί καθαριστεί, δεν ξέρω αν θα πέσει κάποια στιγμή στο τραπέζι, γιατί φυσικά πάρα πολλοί κόσμος μου γράφει για φωτοβολταϊκά. Μου γράφουν για τους Τούρκους, μου γράφουν για τους μετανάστες, μου γράφουν για τις ανεμογεννήτριες, έτσι, για τα νομοσχέδια, μου γράφουν τι άλλο. Έχω διαβάσει αυτές τις μέρες τα πάντα. Και κάποια στιγμή λοιπόν καθόμουν και διαλογιζόμουν και έλεγα οκ, όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ πιθανά. Έκανα και μια εκπομπή πριν λίγες μέρες όπου κάλυψα ποια είναι τα 7 σενάρια, το ποιος έβαλε αυτές τις φωτιές εκεί πάνω στην Δαδιά. Και ξαφνικά μου πέρασε αυτή η ιδέα από το μυαλό ότι οι Αμερικανοί φιλοξενούνται σε στρατόπεδο, νομίζω Γιαννούλης λέγεται,
Δεν μπορώ καλά να θυμηθώ. Διαβάζω τόσα πολλά που έχει γίνει. Sorry κιόλας, αλλά έχει γίνει σούπα ο κεφαλός μου. Σούπα. Αλλά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό. Ότι θα μπορούσε πάρα πολύ άνετα εκεί που είναι κιόλας και βλέπει και Βουλγαρία και Τουρκία και Μαύρη Θάλασσα και Θράκη και τη δική μας τη Μακεδονία και τους άλλους τους, μην τους χαρακτηρίσω πάνω, τέλος πάντων, τα Σκόπια και κοντά στην Αλβανία, Κωσυφοπαίδιο, πάρα πολλές περιοχές, Κόσοβο, Μαυροβούνιο, Σλοβενία, Σλοβακία, Ουγγαρία, Ουκρανία, Μολδαβία, όλες αυτές οι χώρες από εκεί είναι πιάτο. Και λέω, κάτσε να δεις, θα μπορούσαν άνετα να πούνε ότι ξέρετε κάτι, παραχωρήθηκε από την ελληνική κυβέρνηση, ξέρω εγώ, μιλάμε για τεράστια έκταση, έτσι. Αν είναι 1,5 εκατομμύριο, αν είναι η δαδιά, θα μπορούσαν άνετα να στήσουν εκεί. Και αν η παρούσα κυβέρνηση δεν το ξέρει αυτό, ορίστε τουλάχιστον να μια καλή πρόταση, μιας και έγινε που έγινε η καταστροφή, να το εκμεταλλευτεί. Να πει στους Αμερικάνους, ορίστε, πάρτε, χτίστε, επενδύστε, φέρτε και 5.000 άμα θέλετε, φέρτε και 10.000 στρατιωτικούς, γιατί αν διαβάσετε το τι έχουν φέρει στον Εύρο από οπλικά συστήματα οι Αμερικάνοι, θα πάθετε σοκ. Και όχι μόνο οι Αμερικάνοι, και οι Γάλλοι. Οπότε, αν σε 2, 5, 10 χρόνια δείτε να σκάει μύτη ότι έχει παραχωρηθεί έκταση στην Θράκη, στον Εύρο, στους Αμερικανούς για να σηκώσουν βάση, να μην απορρίσετε. Αν και πιστεύω ότι και να το είχαν σχεδιάσει με τη σημερινή εκπομπή, ίσως λίγο να ταρακουνηθούν και να πούνε, κοίτα, το πήρανε γραμμή κάποιοι. Θα δούμε. Είναι μια σκέψη που ίσως υλοποιηθεί στο μέλλον. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να διάβαζα, παιδιά, τα σχόλια σας. Είναι πάρα πολλά τα σχόλια που έχετε γράψει στο live chat. Ένα σχόλιο από τον Ντίο Λαγούδη. Καλησπέρα, Ντίο. Και στις Χαβάης τι είναι? Βλέπε στρατηγική ειρηνικού. Το ίδιο ακριβώς μου γράφει ο Ντίο και για τη Χαβάη. Τώρα μόλις το λέγαμε ότι κατακάηκε. Θα μπορούσε και εκεί να γίνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ενώ πιο πάνω ο Στέλιος ο Κεραμάρης γράφει για δασοφύλακες. Παιδιά, έχουμε δασοφυλακή στην Ελλάδα. Ακούστε κάτι. Η δασοφυλακή στην Ελλάδα, sorry για όσους είστε δασοφυλάκες, α, δεν υφίσταται, β, αν υφίσταται είναι στο 8.000 π.Χ., γ, δεν ενδιαφέρει και δεν ξέρω γιατί κανέναν η σύσταση ή ακόμα και η ανασύσταση ή η αναδημιουργία της δασοφυλακής, δ, δεν ξέρω καν για ποιο λόγο είναι τόσο παραμελημένη και μου προκαλεί πολύ μεγάλη εντύπωση που μόνο σε αυτήν την χώρα συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πολύ εντυπωσιακό. Όλες οι υπόλοιπες οι χώρες λίγο πολύ προσπαθούν να έχουν προστασία στα δάση τους. Για πάτε λίγο να δείτε τι γίνεται σε άλλες χώρες. Έχουν έλεγχο. Και προέλεγχο και έλεγχο. Εδώ, μην πω το κλασικό, το ξέφερα ο Γαμπέλη, το ξέρετε όλοι σας, έτσι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, νομίζω πως σας έχω καλύψει. Εμένα η γνώμη μου είναι ότι είναι λογικό και πιστεύω ότι όλοι θα συμφωνήσετε μαζί μου, είναι λογικό να πάθεις μία, καλησπέρα Ζηνωνά, να πάθεις μία μεγάλη καταστροφή, όπως την είπε ο κύριος Λέκας, μία χιλιετίας, μία καταστροφή ακραίων καιρικών φαινομένων χιλιετίας, μία, Το να πάθεις πριν χρόνια τον Ιαννό και να πάθεις και τώρα και τη Δαδιά, που εγώ προσωπικά επαναλαμβάνω την κατατάσσω κανονικότατα ότι πρόκειται για μια μεγάλη, πολύ μεγάλη καταστροφή, πιστεύω ότι κάτι παίζει. Στέλιο και Δαμάρη και λοιποί φίλοι από το live chat. Κάτι παίζει. Καλησπέρα Αναστάση. Δεν μπορεί
Μία ατυχία, 2, 3, κάτι γίνεται. Η νέα τάξη προφανώς, αυτό που έλεγα πριν, υλοποιεί τα σχέδιά της, τα οποία ξεκάθαρα είναι φόβος, άγχος, στρες, ακρίβεια. Λοιπόν, γράφει ο Αναστάσης, παλιά τον έλεγχο στα βουνά μας τον είχε ο στρατός. Γιατί δεν καιγόντουσαν τότε? Βλέπετε, πάρα πολύ απλή ερώτηση. Γιατί δεν συνέβαιναν τότε και γιατί δεν υπήρχε τότε και κλιματική αλλαγή? Πολύ ωραία έγραψε ένας φίλος, νομίζω πως στο σχόλιο το έχω κρατήσει, ο Who Are You. Λοιπόν, έγραψε στην αρχή: το νερό που εξατμίζεται στην ατμόσφαιρα γίνεται βροχή, οπότε με τόσους τόνους νερό που έριξαν στις φωτιές είναι φυσικό να βρέξει με τέτοια ένταση και μετά από τόσο νερό ίσως γίνει και σεισμός, γράφει ο Who Are You στην αρχή του βίντεο και το έχω καρφιτσώσει. Μου άρεσε το σχόλιο αυτό και φυσικά εγώ απάντησα ότι είναι πάρα πολύ παράξενη η χρονική συγκυρία, ρε φίλε. Η χρονική συγκυρία, δηλαδή αμέσως μόλις καθάρισε το θέμα της Δαδιάς εδώ Θεσσαλονίκη. Τι, μόνο που δεν είχαμε μουσώνες. Δεν υπάρχει. Ένα διήμερο, τρίμερο πόσο έγινε χαμούλης. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και από νερό και από αέρα και από τα πάντα. Δεν πήγαινα πουθενά. Σιγά να μην πάω, χαζός είμαι. Τι να κάνω, να πάω γυρεύοντας? Δεν υπήρχε περίπτωση, παιδιά. Πού να πάω? Λοιπόν, ο AV γράφει: Γιάννη, όλα είναι κλιμακούμενα και έχουν ξεκινήσει δεκαετίες τώρα. Παιδεία, ιστορία, γλώσσα, ήθη. Αυτό παίζει. Ήγγι και η ώρα μου γράφει. Γεια σου AV, καλησπέρα. Αν αφήσουμε, γιατί ο σκοπός που έχω κάνει εγώ το κανάλι δεν είναι νούμερο 1 επικαιρότητα. Ο σκοπός του καναλιού μου είναι πρώτον αρχαία Ελλάδα, ιστορία, αρχαιολογία, αφύπνιση των Ελλήνων, η ελληνική γλώσσα, έτσι, χριστιανισμός, και μετά είναι η επικαιρότητα. Αλλά βλέποντας αυτά τα πράγματα δεν μπορείς παρά να απορρίσεις και να σκεφτείς ότι όλα αυτά, αυτό που γράφανε πριν κάποιοι φίλοι στο live chat, τα διάβαζα να ξέρετε, που λέγανε ότι όλα συνδέονται. Δεν μπορεί. Θα πρέπει να υπάρχει κάποια συσχέτιση με όλα αυτά τα φαινόμενα. Και ένα τελευταίο, πριν κλείσω, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αυτό θέλω να το θυμόσαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Αυτοί που εφαρμόζουν την γεωμηχανική με αυτήν την μπαρούφα, όπως λέγεται, ο άργυρος, τι είναι αυτό το πράγμα, αλουμίνιο, βάριο, διοξείδιο του θείου και όλα αυτά. Λοιπόν, ένα πράγμα τους ξεφεύγει, παιδιά, να το ξέρετε αυτό. Ένα πράγμα τους ξεφεύγει. Αν επηρεάζεις τον καιρό, ας πούμε στην Εύβοια, για να μην βρέχει, ας πούμε, πού ξέρεις εσύ τον αλγόριθμο της φύσης τι θα σου φέρει σε άλλες περιοχές? Αυτήν την ερώτηση, αν θέλετε, μου γράφετε σχόλια, αλλά και να μην μου γράψετε δεν πειράζει, γιατί θα την κρατήσω, θα τη σημειώσω μόλις τελειώσω την κάμερα, μόλις την κλείσω, και θα κάνουμε ξεχωριστή εκπομπή για αυτό το πράγμα. Ήτι μπορεί μία γεωμηχανική, γεωεδαφική εφαρμογή σε ένα χ μέρος να αλλάξει τα δεδομένα σε ένα ύψιλον μέρος, το οποίο είναι π.χ. παραδίπλα, το οποίο είναι χιλιόμετρα μακριά? Για να δούμε ποια θα είναι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Λοιπόν, τώρα, πριν κλείσω, να σας πω, αν ενδιαφέρεστε για τα θέματα που μόλις τώρα σας ανέφερα, κάντε εγγραφή, like φυσικά στην εκπομπή, πιστεύω να σας άρεσε. Φυσικά κάντε κοινοποίηση όπου θέλετε εσείς, Facebook, Gmail, Viber, δεν ξέρω τι εφαρμογές έχετε, να το στείλετε σε κάποιους φίλους σας, να το προωθήσετε. Πιστεύω ότι ο κόσμος αξίζει να μάθει αυτές τις πληροφορίες, ότι όντως, και δεν το λέω έτσι για να πω να κάνω εκπομπή και να το κλείσω, εγώ όντως σαν Γιάννης είμαι πεπισμένος, που να με πάρει και να με σηκώσει,
ότι αν υπάρχουν 3 φαινόμενα, κάτι συμβαίνει. Αν υπήρχε ένα φαινόμενο χιλιετίας θα έλεγα άντε, δεύτερο, τρίτο, και εδώ είμαστε. Τι άλλο θα δούμε? Λοιπόν, οπότε πιστεύω ότι αξίζει να το κοινοποιήσετε, να το δει ο κόσμος, να είναι σε επαγρύπνηση, να μην είστε χαλαροί. Δεν λέω να είστε στην τσίτα, αλλά ούτε και να είστε σε χαλαρότητα. Δεν είναι περίοδος για να είμαστε χαλαροί τα επόμενα χρόνια. Οπότε πρέπει να είμαστε σε μια διαβάθμιση κίτρινη, θα την έλεγα εγώ, σε ένα επίπεδο κίτρινου αλλά Star Trek, κίτρινου συναγερμού. Ούτε κόκκινο, ούτε μαύρο, αλλά ούτε και λευκό. Εντελώς χαλαρά και δεν συμβαίνει τίποτα. Και ένα ακόμα πριν κλείσω, θα ήθελα πάρα πολύ, όταν, τώρα δεν ξέρω αν με αυτό συμφωνήσετε, αλλά αυτό είναι τώρα γνώμη μου. Τώρα άμα ήταν εδώ ο Παύλος ο Βουδούρης θα με μάλουνε. Λοιπόν, όταν γίνονται καταστροφές στον ελληνικό το χώρο, και ξέρω για ποιο λόγο αναφέρω τον Παύλο, ο Παύλος έγραφε στο Τρίτο Μάτι και έλεγε άμα συμβαίνουν καταστροφές σε όλο τον πλανήτη, μπορώ εγώ να βοηθήσω? Μπορώ? Όχι. Γιατί μου το δείχνεις? Άρα Παυλάρα, λείπεις. Λοιπόν, πολύ ωραία τοποθέτηση είχε κάνει σε ένα εισαγωγικό σημείωμα στο περιοδικό Τρίτο Μάτι. Αν εγώ, έλεγε ο άνθρωπος, είμαι στην Ελλάδα, μπορώ να βοηθήσω? Λέμε τώρα π.χ. στη Χαβάη κάποιον που καίγεται? Δεν μπορώ. Γιατί μου τη δείχνεις την πληροφορία? Για να μην στεναχωριόμαστε, το έλεγε ο Παύλος. Να μπορείς να ασχολείσαι με το οικοσύστημα σου. Όμως, αγαπητέ μου Παύλε, που πλέον ο Παύλος δεν είναι μεταξύ μας, έτσι έχει αποβιώσει, να είναι καλά εκεί που είναι, με αυτό συγκινούμε, δεν μπορώ. Όταν συμβαίνουν στην Ελλάδα πρέπει να στεναχωριόμαστε, οπουδήποτε κι αν είναι. Δεν πάνε να είναι στην Κρήτη. Τι θα γίνουμε? Θα γίνουμε ρομπότ? Είναι στην Κρήτη? Είναι στη Λέσβο, στη Μυτιλήνη, στη Χαλκίδα, στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα, στη Θεσσαλία, στη Δράμα, στον Ευρωκόπη, στον Εύρο? Πού είναι? Στην Ήπειρο, στην Κεφαλονιά? Δεν θα στεναχωρηθείς? Δεν θα στεναχωρηθείς? Θα κάνεις συναυλίες? Θα χορεύεις? Εμένα προσωπικά, να ξέρετε, δεν μου πάει καρδιά όταν σκέφτομαι ότι 50-100.000 Έλληνες δεν έχουν σπίτι. Εμένα κάνε μου ό,τι θες. Δεν με πάει καρδιά να βγω να χορεύω και να κάνω συναυλίες όπως κάναν διάφοροι καλλιτέχνες στη Θεσσαλονίκη χθες. Το πιστεύετε αυτό? Τα λέω λάθος? Είμαι ο μόνος που σκέφτομαι με ενσυναίσθηση πια? Άμα έλεγε αδερφέ, όλα τα έσοδα θα πάνε στους πληγέντες της κακοκαιρίας. Καμία πιθανότητα. Αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι, not a chance, παιδιά. Δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ. Εντάξει. Είναι κρίμα, προσωπικά το λέω, είναι πάρα πολύ κρίμα εσύ να χορεύεις και να γλεντάς και ο άλλος να μην έχει σπίτι. Ο άλλος να μην έχει να κοιμήσει το παιδί του. Αυτά. Όπως σας είπα, εύχομαι να σας άρεσε εκπομπή. Like αν σας άρεσε και κοινοποίηση. Εύχομαι καλή συνέχεια.